Γεια σας αγαπητοί φίλοι και φίλες του Minecraft. Σήμερα θα μιλήσουμε για πολλά ενδιαφέροντα πράγματα, όπως η καλλιέργεια της κολοκύθας ή αλλιώς pumpkin. Βήμα πρώτο, για να ξεκινήσουμε την καλλιέργεια της κολοκύθας πρέπει πρώτα να την αναζητήσουμε και να την βρούμε. Βήμα 2. Αφού τις μαζέψουμε από εκεί που θα τις βρούμε, πρέπει να πάμε στο crafting table και να δημιουργήσουμε σπόρους. Seed pumpkin αλλιώς. Βήμα 3. Αμέσως μετά πηγαίνουμε στο χωράφι που έχουμε ετοιμάσει και τις σπέρνουμε. Για να μπορέσουν να καλλιεργηθούν οι κολοκύθες στα χωράφια πρέπει να έχουν τουλάχιστον ένα κενό μεταξύ τους. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να μιλήσουμε και για το καρότο. Λοιπόν, το καρότο μπορούμε να το σπείρουμε. Λοιπόν, βήμα πρώτο. Αρχικά πρέπει να μαζέψουμε καρότα. Βήμα 2. Αφού μαζέψουμε τα καρότα, μπορούμε αμέσως να τα ξαναφυτέψουμε. Βήμα 3. Σε λίγη ώρα τα καρότα που φυτέψαμε θα έχουν φυτρώσει. Καλό φαγητό σας εύχομαι. Σε λίγο καιρό περισσότερες πληροφορίες για το Minecraft. Γεια σας.